με τις δασκάλες, όλες τις καλές δασκάλες που ξέρετε και φυσικά με όλες εμάς που θα βοηθήσουμε στο τέλος. Εντάξει, άντε πάω, έλα, έλα, λοιπόν, να ληστείς, να ξεκινήσουμε με ένα παραμύθι. Αλλά πριν να ξεκινήσει το παραμύθι θα πούμε το τραγουδάκι που λέμε πριν το παραμύθι για να ακούσω. Παραμύθι, παραμύθι, το κουκί. Το κουκί και το ρεβίτι δεν μαλώνανε στη βρύση και ούτε πήγε η κυφακή να τους βάλει φυλακή. Γίνανε πιο καλοί φίλοι και τρώγανε σταφή. Νόμιζα ότι αυτό είναι πιο καλό. Τώρα να βλέψουμε φυλακή και τα κομμόνια σε εμένα. Λοιπόν, προσεκτικά θα ακούσετε, γιατί αυτό που θα ακούσετε θα το χορέψετε. Και για να το χορέψετε, πρέπει να μάθετε πώς θα είστε λυπημένοι και πώς θα είστε χαρούμενοι. Αρχίζουμε! Σήμερα θα δούμε πώς το ουράνιο τόξο πήρε μαζί του όλα τα χρώματα και έφυγε και άφησε τον κόσμο ασπρόμαυρο. Ήταν μια φορά και ένα κέρατο. Μια φορά στην άλλη άκρη του κόσμου που ήταν όλα τα καλά. Ήταν όλοι πολύ χαρούμενοι. Εκεί πήγαινε και το ουράνιο έδιωχνε τα σύννεφα και έπαιρνε τα χρώματα. Τα χρώματα που στόλιζαν όλο τον κόσμο εδώ. Τα σπίτια, τα καπέλα, τα λουλούδια, τις πεταρούδες, τα δέντρα. Τα στόλιζαν, τα χρώματα. Έχει μεγάλα παιδιά εδώ. Τι λέει εδώ, Δομινικέ? Όμως, μεγάλα παιδιά εννοώ αυτό που διαβάζω. Κανένας δεν το πρόσεχε το ουράνιο τόξο. Κοιτάξτε πόσο χαμηλά βρίσκεται. Γιατί, και τι κάνει? Κλαίει. Κάθισε σε μια γωνιά και άρχισε να κλαίει. Κανένας δεν μ' αγαπάει. Κανένας δεν με προσέχει και κανένας δεν εκτιμάει τα χρώματα που φέρνω στον κόσμο. Και ξέρετε τι θα κάνω? Θα αποφάσω. Θα φύγω από αυτήν την πόλη. Και να σας πω και κάτι, δεν θα φύγω μόνο μου. Θα πάρω μαζί μου όλα τα χρώματα. Έτσι λοιπόν, μια μέρα βροχερή, πίσω από ένα μεγάλο μαύρο σύννεφο, μαζεύει όλα τα χρώματα από παντού. Εδώ, Σάντια! Σάντια! Για να ακούσω εγώ χρώματα που βλέπετε. Κίτρινο! Πράσινο! Πράσινο! Κόκκινο! Ροζ! Ροζ! Πετάει! Όταν έφυγε και το τελευταίο χρώμα, παιδιά, άρχισε να βρέχει. Στην αρχή, για πάμε με το ένα δαχτυλάκι, σιγά σιγά. Το μάρμαρο ποτίζει και μετά το μαγειρεύει με τον κόσμο. Με τα δύο δαχτυλάκι. Ακούτε τίποτα? Με τα τρία, βάζετε τρία. Τέσσερα!